4 Ιουνίου ένας αγγελιοφόρος ειδοποίησε τον καθηγητή μας, που ήταν τότε ένας Νεοζηλανδός σταγματάρχης, ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας καλούσε τον ανθιπολοχαγό Πετράκη να παρουσιαστεί εκεί. Έφτασε στο Υπουργείο, με υποδέχτη ο κύριος Κανελόπουλος και δίχως καμιά περιστροφή με ρώτησε αν είμαι έτοιμος για μια πραγματική θυσία. Πρόκειται για μια πολεμική αποστολή στην Ελλάδα και οι σκέψεις του εστράφησαν αποκλειστικά σε μένα και γι' αυτό με καλούσε. Έμενε στην κρίση μου να δεχτώ ή να μην δεχτώ. Τον ευχαρίστησα αυτό και την ιστορία που μου ανέθεσε, που για την εύνοια αυτή. Με πολλή συγκίνηση και με πολύ ζεστά λόγια, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, που ίσως θα ακούει και τη φωνή μου αυτή τη στιγμή, υποδέχτηκε την απόφασή μου να προσφερθώ για την πολεμική αυτή αποστολή στην Ελλάδα, που δεν εγνωρίζαμε ακόμα και ίσως ούτε εκείνος εγνώριζε ποια ακριβώς ήταν. Σε μια άκρη του γραφείου του στεκόταν ένας Άγγλος συνταγματάρχης, ίσως ο συνταγματάρχης Στέρλινγκ, διοικητής των μονάδων SIS, Special Air Service, ειδικές αεροπορικές επιχειρήσεις. Υπερήφανος ο Κανελόπουλος, γιατί ο πρώτος Έλληνας τον οποίο πρότεινε, είχε αποδεχτεί, με σύστησε και με κατεβόδωσε. Με πολύ θερμά λόγια που δεν θέλω να επαναλάβω εγώ, ο ίδιος είναι σε θέση να τα επαναλάβει αν ερωτηθεί Κανελόπουλος. Και φύγαμε για το Γενικό Στρατηγείο, πολύ κοντά είναι το Κάιρο, όπου εγνωρίστηκα με ένα Άγγλο λοχαγό. Το όνομά του ήταν George Jellicoe, απόφοιτος του Ήτον, έφεδρος αξιωματικός, γιος του ναύαρχου Τζέλικου, του νικητή της ναυμαχίας στη Γιουτλάντα του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου. Λόρδος είναι. Πρέπει να πω ότι οι Εγγλέζοι στην αριστοκρατία των κάνουν μια ανανέωση, φαίνεται, από ανθρώπους που διακρίθηκαν στον πόλεμο. Αυτός ήταν ο πρώτος σύντροφός μου, Τζέλικο. Μαζί του, αφού συνοηθήκαμε, εκείνος ήξερε γαλλικά και εγώ ήξερα λιγότερα γαλλικά, αλλά αρκετά, φύγαμε και μετά από 5 ή 10 λεπτά βρεθήκαμε σε μια αποθήκη όπλων που μας περίμεναν 4 άλλοι σύντροφοί μας, Γάλλοι αυτοί. Ο ταγματάρχης Ζορζ Μπέρζε, τώρα είναι στρατάρχης της Γαλλίας σε αποστρατεία, έρχεται εδώ κατά καιρούς και σμίγουμε. Ο λοχείας Ζακ Μου, ο δεκανέας Ζακ Σιμπάρ και ο νεαρός Πιέρ Λέοστικ, 17χρονος αυτός.
της μαχόμενης Γαλλίας, επίλεκτη και ειδικευμένη. Αναχωρήσαμε με 2 τζιπ για την Αλεξάνδρεια την ίδια μέρα και φτάσαμε και επιβιβαστήκαμε στο πλοίο Μιντγουέι. Ήταν η βάση του Συμμαχικού Υποβρυχιακού Στόλου στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας. Εκεί περάσαμε μια νύχτα μέσα στο ζεστό κλίμα αυτού του όπλου, του αριστοκρατικού όπλου, του ναυτικού. Ήταν και ο δικός μας ναύαρχος Καβαδίας και ο κυβερνήτης του πλοίου, με θερμή υποδοχή βέβαια, λίγο πολύ εγνωρίζανε την αποστολή μας. Την επόμενη το πρωί περάσαμε στη βάση των ελληνικών υποβρυχίων της Μεσογείου, το Κορινθία. Και δίπλα του ναυλοχούσαν 2 υποβρύχια, το Τρίτον και το Παπα-Νικολής. Δικό μας ήταν το Τρίτον, με κυβερνήτη τον υποπλοίαρχο Κοντογιάννη Επαμεινώντα, που ζει και είναι τώρα νομίζω στην Κάριστο της Εύβοιας. Σύντομες ασκήσεις για τη χρήση, κάτι βάρκες είχαμε, πλαστικές βάρκες, πλιαστές, που έπρεπε πολύ γρήγορα να μπορούμε να τις βγάλουμε από το υποβρύχιο, να τις ρίξουμε στη θάλασσα και με αυτές να φτάσουμε στην ακτή. Και την 5η Ιουνίου, ώρα 5:30 το απόγευμα, αποπλέαμε το Τρίτον και ο Παπα-Νικολής, το Παπα-Νικολής από το λιμάνι της Αλεξάνδρειας για πολεμική επιχείρηση στην Ελλάδα. Δεν ξέραμε τίποτα περισσότερο. Την ημέρα επλέαμε σε κατάδυση και τη νύχτα στην επιφάνεια. Περάσαμε το σταθμό, το στενό της Κάρπαθος και περιπλέψαμε τα βόρεια-ανατολικά παράλια της Κρήτης. Στο υποβρύχιο μας είχε παραχωρηθεί το καρέ του, όπου καθόμασταν, εκεί γνωριστήκαμε μεταξύ μας και εκεί πάνω κάτω, κατά δόσεις, ο αρχηγός της αποστολής που ήταν ο Μπερζέ, εμάθαινε από κλειστούς φακέλους και πληροφορούσε και μας πού περίπου ήταν η αποστολή μας και ο προορισμός μας. Την 10η Ιουνίου 1942, είχαμε φτάσει λίγο ανατολικότερα από τα Μάλια και σε απόσταση 4-5 μιλίων από την ακτή, αλλά λίγο προώρα. Ο Κοντογιάννης μου είπε ότι φτάσαμε, αλλά θα παραμείνουμε λίγο στο βυθό, θα ψάχνουμε για κάποια νάρκη, έκανε χιούμορ, και ώρα 10 και 15 το υποβρύχιο αναδύθηκε και σύμφωνα με το πρόγραμμα εμείς επιβιβαστήκαμε στην πρώτη βάρκα ο Μπερζέ, ο Μουό και ο Τσιμπάρ, στη δεύτερη ο Τζέλικο, εγώ και ο Λεοστίκ, και πίσω μας εμείς οι δεύτεροι τραβούσαμε μια τρίτη βάρκα φορτωμένη με τα μέσα καταστροφής που έπρεπε να χειριστούμε.
αργότερα. Είχαμε αβαρία στη δική μας βάρκα, έβαζε νερά και τότε με 4 δοχεία, εγώ και ο Τζέλικο, την αδειάζαμε. Τα δοχεία ήταν τα παπούτσια μας. Έτσι φτάσαμε στην ακτή. Ήταν έτοιμη η αποστολή μου να κάνω μια διαρεύνηση, μια αναγνώριση όπως λέμε, στην ακτή. Ήταν ένα μέρος που δεν μπορώ να το γνωρίσω τώρα γιατί είναι γεμάτο οικοδομές. Είχε κάτι περιβόλια, κάτι σειρματοπλέγματα, ύποπτο για νάρκες, αλλά καμιά νάρκη εμείς δεν πατήσαμε. Έκανα την αναγνώριση, γύρισα, ωστόσο οι σύντροφοί μου είχαν μοιράσει τα υλικά των φορτίων μας στους γυριούς μας. Οι δυο και οι άλλοι 3 καταγίνονταν και είχαν πετύχει να καταστρέψουν και να καταβυθίσουν τις ελαστικές βάρκες μας. Γύρισα από την περιπολία, τους παρέλαβα, διασκήσαμε το τοπίο, φτάσαμε το δημόσιο δρόμο τον παράλληλο της ακτής και επορευτήκαμε προς νότο, ψηλά στα βουνά, από ατραπούς, και εκεί πια καθίσαμε και όλο το μυστικό το μάθαμε όλοι. Είχαμε αποστολή να πούμε στην αεροπορική βάση του εχθρού στο Ηράκλειο, να καταστρέψουμε τον αεροπορικό στόλο του, με τον οποίο βοηθούσε ενεργά και αποφασιστικά τον ανεφοδιασμό των δυνάμεων του Ρόμελ, που εκείνη τη στιγμή βρισκόταν σε πλήρη εναγκαλισμό με την 8η Συμμαχική Στρατιά στο μεγάλο πεδίο μάχης της Γκάζαλα, που αποδείχτηκε και μοιραίο για την 8η Στρατιά του Ρίτσι, τη δική μας στρατιά, την 8η. Είναι οι μέρες που έπεφτε το Τομπρούκ και έδιδε στον εχθρό 33.000 εχμάλωτους, οι μέρες που το νησί Γιάρτα, που είχε πολύ μεγάλη σημασία για τις επιχειρήσεις Μεσογείου, έπαιρνε τα λίστια, σφυροκοπημένοι από τις αεροπορικές δυνάμεις του Άξονα, αποκλεισμένοι από τον γερμανοϊταλικό στόλο. Η πιο κρίσιμη στιγμή των επιχειρήσεων στην Ανατολική Μεσόγειο, στη Βόρεια Αφρική, και που κατά κοινή ομολογία επρόκειτο να κρίνει κιόλας την τύχη του πολέμου σε αυτό το θέατρο. Ας θυμηθούμε ότι τον Ιούνιο του 1942 οι αξιονικές δυνάμεις και οι δυνάμεις του τρίγωνου Ρώμη, Βερολίνο, Τόκιο βρίσκονταν στο απόγειο. Οι Ιάπωνες είχαν διεισδύσει στο κέντρο της Ασίας, κατέλειαν τα πάντα στην Νότια Ασία, είχαν καταλάβει τις Φιλιππίνες, κυριαρχούσαν στο πέλαγος του Μπίσμαρκ και αυτό σε συνέχεια από την περίφημη καταστροφή των αμερικανικών ναυτικών δυνάμεων στο Pearl Harbor. Στο Στάλινγκραντ βρισκόταν επί σκηνής. Οι γερμανικές δυνάμεις είχαν αποκρουστεί από τον περίγυρο της Μόσχας, αλλά το Στάλινγκραντ δεν είχε γραφτεί ακόμα έτσι όπως το ξέρουμε εμείς. Κρίσιμη ήταν η στιγμή για την τύχη του πολέμου. Η δική μας αποστολή είναι μια ελάχιστη λεπτομέρεια
είναι όμως μια αποστολή λίγο πολύ απόγνωσης, όπου σε ελάχιστες δυνάμεις ανατίθεται μέγιστη αποστολή. Εάν η αποστολή αυτή πετύχει, θα έδινε ένα σοβαρό αβαντάζ στις συμμαχικές δυνάμεις. Εάν αποτύχανε, θα έχανε την ελάχιστη αξία 6 ανθρώπων, που ήταν ελάχιστη, γιατί εκείνες τις μέρες και τις ώρες κατά εκατομμύρια χανόταν η ανθρωπότητα στους ωκεανούς, στους ουρανούς και σε όλες τις υπήρους στην κατεχόμενη Ευρώπη. Οι πολεμιστές και οι άμαχοι, οι νέοι και οι γέροι, τα νήπια, και ήδη οι χιτλερικοί φωνιάδες εδοκίμαζαν την ευθυβολία των όπλων τους. Στην έξοδο των ελληνικών νηπιαγωγείων, σημαδεύοντας τα παιδιά του ελληνικού λαού. Νομίζω πως το μικρό απόσπασμα Μπερζέ, έτσι έμεινε στην ιστορία, ήταν φορτωμένο κατά συνείδηση με το σταυρό που σήκωνε εκείνη τη στιγμή όλη η ανθρωπότητα πάνω στο χιτλερικό Γολγοθά. Τη νύχτα 10 προς 11 Ιουνίου οδεύσαμε προς τα ανατολικά και ξημερωθήκαμε σε μια ράχη βραχώδη και γυμνή, όπου περάσαμε την ημέρα μας και επαναλάβαμε την πορεία μας την επόμενη 11 προς 12 Ιουνίου, λίγο βορεινότερα από το χωριό Βάθια, νομίζω, κάτω Βάθια. Φτάσαμε το ποτάμι, το ξεροπόταμο Καρτερός, που στις εκβολές του είναι το ανατολικό σύνορο του αεροδρόμιου, του Στόχου, και το πρωί της 12ης βρεθήκαμε σε μια από τις πλαγιές στις όχθες αυτού του ξεροπόταμου. Κουρασμένη είναι αλήθεια, και αρκετά σκεπτικοί, γιατί πλησιάζαμε το στόχο μας και γνωρίζαμε τις δυσκολίες του εγχειρήματος. Από το υποβρύχιο τρίτον, ένας ναύτης Κατσοπρίνης από την Πόμπια μ' είχε δανείσει μια φόρμα και μια κουκούλα, ένα πράγμα σαν πλεκτό ήταν, που μπορούσα να το κάνω κριτικό σαρίκι. Με αυτή τη στολή, με τα κιάλια μου λίγο κρυμμένα, πήρα αποστολή να κατέβω χαμηλά στις ανατολικές παρυφές του αεροδρόμιου, να κάνω παρατηρήσεις, να δω τι γίνεται. Αντιλήφθηκα ότι η περιοχή ήταν έρημος, δεν κυκλοφορούσαν άνθρωποι, μέρα ήταν και ηλιόλουστη μάλιστα. Κυκλοφόρησα, κατέγραψα στις αντιλήψεις μου την κατάσταση γενικώς, και φυσικά το αεροδρόμιο το ξέραμε λεπτομεριακά, γιατί είχαμε στη διάθεσή μας περισσότερες από 300 φωτογραφίες παρμένες πρόσφατα από συμμαχικά αεροπλάνα αναγνώρισης, ύψος 33.000 πόδια, αλλά
εφοδιασμένοι και με οπτικά μέσα, φακούς. Μπορούσαμε να διακρίνουμε τις θέσεις των τύπατων, ακόμα και σιλουέτες στρατιωτών του εχθρού που κυκλοφορούσαν εκεί. Καλά μελετημένοι λοιπόν το εσωτερικό του πεδίου μάχης, που έβαλε να είναι πεδίο επιχειρήσεων. Και γύρισα στους συντρόφους μου. Όταν γύρισα είχαμε ήδη αντιληφθεί ότι δεν κρατούσαμε τίποτα από τρόφιμα, αλλά και ότι είχαμε αδειάσει καθένας το παγούρι νερό που είχε. Από όλα πιο βασανιστικό είναι η δίψα. Απέναντι σε ένα χωράφι ήταν ένα αντρόγινο, θέριζε. Και εκείνοι μάλιστα δεν φαίνεται να είχαν και πολύ αγαθές σχέσεις, κάποια διαμάτι είχε το αντρόγινο. Και ακούγαμε. Σε μια στιγμή όμως η γυναίκα είπε στον άντρα της να πάει να ποτίσει το γάιδαρο. Καλό σημάδι, θα υπήρχε νερό. Παρακολούθησα τον άνθρωπο, ο οποίος έφυγε από εκεί που θερίζανε. Λίγο ανατολικότερα μου τον πήρε ένας λόφος, δεν μπορούσα να δω πού ακριβώς πήγαινε. Αλλά πήρα 2 παγούρια και πήγα προς τα εκεί, δεν ήταν και μεγάλη απόσταση, 500-800 μέτρα. Κατέβηκα. Τον είδα πράγματι που τραβούσε νερό από ένα πηγάδι, πόντιζε το γάιδαρο και πήγε να φύγει. Τότε εγώ παρουσιάστηκα. Ήμουνα από τον Τιμπάκι και τη λέξη αυτή την επρόφερα. Είναι η μόνη λέξη ελληνική που επρόφερα πριν από την επιχείρηση στην Κρήτη απάνω. Το έκανα νόημα ότι διψούσα και γρήγορα το κατάλαβε ότι ήμουν τρελός. Μου έδειξε το κουβά που είχε το μισό νερό, ήπια ό,τι είχε μείνει από το γάιδαρο. Εκείνος έφυγε, δεν έλεγε τίποτα ο άνθρωπος, σαν κάτι να υποψιαζόταν, σοβαρός ήταν. Άφησε το κουβά εκεί και το σκοινί και εγώ τράβηξα νερό, γέμισα τα παγούρια μου και πήγα στους συντρόφους μου. Είχαμε λύσει ένα πρώτο επιστημιστικό πρόβλημα. Το ίδιο, προλαμβάνω, έγινε την επόμενη μέρα, αλλά ο άνθρωπος είχε βγάλει το συμπέρασμά του και σε μένα το μουγκό και τρελό επρότεινε αν μου χρειαζόταν η ταυτότητά του. Γιώργος Σπυριδάκης. Προσποιήθηκα, δεν καταλάβαινα καλά την αξία της, αλλά την κράτησε. Ίσως ζει ο άνθρωπος. Το βράδυ 12 προς 13 Ιουνίου έπρεπε να γίνει το εγχείρημα. Κατεβήκαμε. Πλησιάσαμε τα ανατολικά. Σε μοτοπλέγματα βέβαια. Και μια δίχως να χωρίς τη φαντασία μας μια κίνηση μέσα στο αεροδρόμιο, φως, περίπολη, φωνές, μια κατάσταση αταξίας αλλά και δραστηριότητας μέσα που δεν έλεγε να τελειώσει. Κάποιος βομβαρδισμός γινότανε λίγο δυτικότερα στην πόλη του Ηρακλείου και η νύχτα σκοτώθηκε η μαθήτριά μου Αυγή Ανογιαννάκη και τελικά ο Μπεργέ έδωσε σήμα αποχώρησης. Η επιχείρηση είχε ματαιωθεί. Επαναλήφθηκε την επόμενη νύχτα 13 με 14 Ιουνίου όταν η κατάσταση στο αεροδρόμιο ήταν άλλη, σκοτεινό, ελάχιστο φως και ουρανός ευνοϊκός με 1/4 αστροφαγιάς. Έγινε μια τομή, εύκολα αυτά, μπήκαμε και σύμφωνα με το πρόγραμμα θαρετά, όρθιοι, μονοσκήνη προς το στόχο μας. Μπροστά ο Μπερζέ, τελευταίος εγώ.
Σε μια στιγμή αντιληφθήκαμε μια γερμανική περίπολο που αυτή ευάδιζε από τα δυτικότερα προς τα ανατολικά και έκανε μια σύγκληση προς την πορεία μας. Επλησίασε, ζήτησε στα γερμανικά alt, συνθήματα παρασυνθήματα, αλλά αυτά ο Μπερζέ δεν τα άκουγε και συνέχιζε με το δικό του ρυθμό την πορεία του. Έγινε η επαφή των δύο περιπόλων. Ο Γερμανός επικεφαλής είχε στη διάθεσή του ένα φανάρι, ένα κλεφτοφάναρο. Το πλησίασε σε απόσταση μιας πιθαμής από το πρόσωπο του Μπερζέ και του μιλούσε γερμανικά. Αλλά ο Μπερζέ δεν καταδέχτηκε να σταματήσει ούτε να του μιλήσει και συνέχιζε την πορεία του. Μόνο σκήνη και η γερμανική περίπολος συνέχισε την πορεία της προς τα ανατολικά. Δεν την ξαναείδε κανείς. Σε μια ορισμένη στιγμή ο Μπερζέ έδωσε σήμα και η επιχείρηση άρχισε. Ανά δύο, 3 ζεύγη. Ο περίπολος σκορπίστηκε στη μεγάλη αυτή αεροπορική βάση και άρχισε να ναρκοθετεί τα Jungers. Ένας έπρεπε να ανέβει να τοποθετήσει σε κέριο σημείο την πλαστική βόμβα και άλλος να τον φυλάει από κάτω. Η τεχνική της επιχείρησης είχε στενά όρια. Δεν έπρεπε να γίνει χρήση όπλων. Κατά οποιασδήποτε συνθήκες, πυροβόλο όπλο δεν έπρεπε να κροτήσει. Σε έσχατη ανάγκη, μπροστά στον εχθρό μπορούσε να γίνει χρήση του μαχαιριού. Υπήρχαν κάτι μαχαίρια και ατάλληλα. Υπήρχε και οπλισμός από ένα ιταλικό μπερέτα, ταχυβόλο, ένα περίστροφο βαρύ μάλιστα, κατά λάθος αυτό, πολύ βαρύ, αγγλικό, μυς, χειροβομβίδες και άλλα και, αν θέλετε, λίγο ενισχυμένη ψυχή. Δεν έγινε χρήση πυροβόλου όπλου. Σε καθορισμένο σημείο έγινε η σύγκληση πάλι της διασκορπισμένης ομάδας μετά 1,5 ώρα, ίσως 2 παρατέταρτο, και η έξοδος από την νότια πλευρά, λίγο ανατολικότερα από εκεί που υπήρχαν κάτι κτίσματα, ίσως ήταν οι παλιοί στρατώνες που είχαν εκεί. Στην έξοδο και πριν την έξοδο είχα μια αποθήκη από κάψιμα, μερικά αυτοκίνητα, κάσες που ίσως είχαν τορπίλες, δεν ξέρω τι είχαν, και εκεί είναι απόθεση του υπόλοιπου των εκρηκτικών. Βγαίνοντας, επέσαμε σε ένα σωρό από κονσερβοντενεκέδες άδειους, μα πάρα πολλούς, και είναι ένας τέτοιος θόρυβος που δεν λέγεται. Ο Τσιμπάρ στο βιβλίο του Ματεκίλ λέει ότι ο θόρυβος αυτός ήταν τόσος ώστε ακριβώς εκάλυπτε κάθε υποψία. Θα ήταν αδύνατο στους Γερμανούς να υποψιαστούν ότι ήσαν τόσο θορυβώδεις οι επισκέπτες των. Στο ανατολικό από τα 2 αγοράκια εστήσαμε θρίαμβο. Εκεί αναπαυθήκαμε, η αποστολή είχε περαιωθεί ανέμαχτα και οποιαδήποτε άλλη απώλεια από εκεί πέρα δεν ήταν και μεγάλο μέλημα δικό μας.
Το χαρήκαμε το πυροτέχνημα με υπομονή και άνετα, γεμάτη χαρά αν θέλετε, με πολύ χιούμορ. Ακολουθήσαμε την κήτη του Καρτερού